Γεια σας παιδιά μου! Σήμερα θα μάθουμε μερικά σπουδαία πράγματα για το πώς δουλεύουν τα δίκτυα και το ίντερνετ. Σαν καλοί επιστήμονες και εξερευνητές, θα ξεκινήσουμε με μία παρατήρηση. Η πιο συνηθισμένη χρήση του ίντερνετ σήμερα είναι να μπαίνουμε από τον υπολογιστή μας σε έναν ιστότοπο, στα αγγλικά website. Σε αυτόν βλέπουμε διάφορα πράγματα που μας ενδιαφέρουν. Μπορούμε να παίξουμε ένα παιχνίδι, να κατεβάσουμε μια εικόνα ή ένα βίντεο και δεκάδες άλλα πράγματα. Τι είναι όμως ένας ιστότοπος? Πολύ απλά, ένας ιστότοπος είναι ένας υπολογιστής που είναι συνδεδεμένος στο ίντερνετ και είναι έτσι φτιαγμένος για να μπορούμε να συνδεθούμε εύκολα και να βρούμε αυτά που θέλει να μας δείξει ή να μας δώσει. Υπάρχουν πολύ απλοί ιστότοποι που είναι μια σελίδα με ένα κείμενο και μερικές φωτογραφίες. Τέτοιους ιστότοπους μπορούμε να φτιάξουμε εύκολα κι εμείς και θα σας μάθω να φτιάχνετε. Υπάρχουν όμως και πολύ μεγάλοι ιστότοποι που έχουν χιλιάδες κείμενα, φωτογραφίες, ήχους, βίντεο, παιχνίδια και διάφορες υπηρεσίες. Σε αυτούς μπορεί να δουλεύουν εκατοντάδες άνθρωποι με πολλά ταλέντα. Για να δούμε το περιεχόμενο ενός ιστότοπου, αυτό που χρειάζεται είναι να συνδεθεί ο υπολογιστής μας με τον υπολογιστή όπου βρίσκεται ο ιστότοπος. Για να καταλάβουμε πώς γίνεται αυτό, θα ξεκινήσουμε και πάλι με μια αναλογία που όλοι γνωρίζουμε: το τηλέφωνο. Τι χρειάζεται για να πάρουμε στο τηλέφωνο ένα φίλο μας? Σωστά, πρέπει να ξέρουμε τον αριθμό τηλεφώνου του και να τον πληκτρολογήσουμε. Μόλις πληκτρολογήσουμε και το τελευταίο ψηφίο, το τηλέφωνο μας στέλνει τα δεδομένα στους κεντρικούς υπολογιστές της τηλεφωνικής εταιρείας. Αυτοί διαβάζουν το νούμερο και στέλνουν ένα σήμα στο τηλέφωνο που καλούμε, οπότε κουδουνίζει. Το σηκώνει ο φίλος μας και μιλάμε. Με τον ίδιο τρόπο δουλεύουν οι υπολογιστές. Κάθε υπολογιστής έχει ένα νούμερο. Έχει ένα νούμερο που λέγεται διεύθυνση IP. Από τις αγγλικές λέξεις Internet Protocol, δηλαδή μια αγγλική λέξη και μια ελληνική, μιας και το protocol είναι στα ελληνικά πρωτόκολλο. Αυτή η διεύθυνση IP είναι μοναδική για κάθε υπολογιστή και αποτελείται από 12 ψηφία. Επειδή όμως είναι πολύ δύσκολο να θυμόμαστε αριθμούς για καθένα από τα εκατομμύρια των υπολογιστών που υπάρχουν, οι επιστήμονες έφτιαξαν ένα σύστημα που αντιστοιχίζει λέξεις με αριθμούς. Έτσι, κάθε υπολογιστής αποκτά ένα όνομα που είναι πολύ πιο απλό. Για παράδειγμα, όταν βλέπουμε στο δίκτυο του σπιτιού μας έναν υπολογιστή που έχει όνομα Φίβος Παύλα Γραφείο, καταλαβαίνουμε αμέσως ότι είναι ο υπολογιστής που έχει ο Φίβος στο δωμάτιό του και δεν χρειάζεται να ξέρουμε ότι το νούμερό του είναι 192.168.146.112. Το ίδιο σύστημα εφαρμόζεται και στο ίντερνετ, μιας και το ίντερνετ είναι και αυτό ένα μεγάλο δίκτυο, το διαδίκτυο. Όλοι οι υπολογιστές που συνδέονται στο ίντερνετ έχουν έναν αριθμό που αντιστοιχίζεται σε ένα όνομα που λέγεται διεύθυνση του υπολογιστή. Για παράδειγμα, www.google.gr. Η διεύθυνση αυτή αντιστοιχίζεται σε ένα νούμερο IP που δεν χρειάζεται να το γνωρίζουμε, μιας και οι εξυπηρετητές του ίντερνετ ξέρουν σε ποιο αριθμό αντιστοιχεί η διεύθυνση www.google.gr. Για να καλέσουμε όμως έναν υπολογιστή και να δούμε το περιεχόμενό του, χρειαζόμαστε μια ειδική εφαρμογή που λέγεται περιηγητής ή browser. Υπάρχουν πολλές τέτοιες εφαρμογές και έχουν ονόματα που σας είναι γνωστά, όπως Internet Explorer, Firefox, Chrome, Safari. Όλες κάνουν την ίδια δουλειά, μας περιηγούν στο ίντερνετ, αλλά υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός μεταξύ τους για το ποιος κάνει καλύτερη και γρηγορότερη δουλειά. Όλοι οι περιηγητές έχουν στο πάνω μέρος τους μια γραμμή διευθύνσεων, όπου γράφουμε τη διεύθυνση που θέλουμε να δούμε. Μια ευκολία που μας δίνουν όλοι οι περιηγητές είναι ότι μπορούμε να αποθηκεύσουμε τις διευθύνσεις που μας ενδιαφέρουν, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να τις πληκτρολογούμε ξανά και ξανά. Οι διευθύνσεις που αποθηκεύουμε λέγονται σελιδοδείκτες, στα αγγλικά bookmark. Η λέξη βγήκε από μια παρομοίωση με το σελιδοδείκτη των βιβλίων, που τον χρησιμοποιούμε όλοι για να βρίσκουμε σελίδες σε ένα βιβλίο. Οι περιηγητές είναι από τις πιο χρήσιμες εφαρμογές που βοηθούν εκατομμύρια ανθρώπους κάθε μέρα. Γι' αυτό και πρέπει να μάθουμε να τους χρησιμοποιούμε έξυπνα και αποτελεσματικά. Με άλλα λόγια, έχουμε να μάθουμε πολλά κόλπα.